θα μας δώσει ένα δείγμα περιπτώσεων της λιμενική βιομηχανία των παραχωρήσεων διαφορετικών χωρών και κάνει μια επιχείρηση, μια προσπάθεια σύγκρισης αυτών των περιπτώσεων, αναδεικνύοντας καταφυτικά του την κρίση στοιχεία τα οποία θα αναδείξουν καλές πρακτικές. Κύριε Τωσίδη, έχεις το λόγο. Καλησπέρα σας. Όπως είπε και ο κ. Λεμούδης, η δουλειά που κάνουμε με τη διαδρομή μας έχει ως στόχο την ανάδειξη ενός βέλτιστου μοντέλου παραχώρησης και ταυτόχρονα το κάνουμε πρακτικό στη λιμενική βιομηχανία. Σε αυτά τα πλαίσια, καταγράψαμε μια σειρά από παραμέτρους, τις οποίες αναδεικνύουν διεθνείς οργανισμοί, που θα πρέπει να περιλαμβάνονται στις λιμενικές συμβάσεις παραχώρησης και στη συνέχεια ελέγξαμε με ποιον τρόπο τελικά αυτές οι παράμετροι περιλαμβάνονται στις ελληνικές αλλά και στις διεθνείς συμβάσεις παραχώρησης. Αρχικά τώρα αναλύθηκαν νομίζω πάρα πολύ καλά οι συμβάσεις παραχώρησης. Δεν χρειάζεται να μείνουμε στο κομμάτι, απλά να πω ότι πρόκειται ουσιαστικά για το κύριο εργαλείο της σύμπραξης ανάμεσα στο δημόσιο και τον ιδιωτικό τομέα, καθώς περιλαμβάνει τους όρους και τις προϋποθέσεις με τις οποίες ο ιδιώτης θα διαχειριστεί το λιμάνι. Ένα γεγονός που καταδεικνύει τη σημασία των συμβάσεων παραχώρησης είναι η πληθώρα των διεθνών οδηγιών που έχουν εκδοθεί τα τελευταία χρόνια από διάφορους φορείς. Το βλέπουμε εδώ συγκεκριμένα ότι και από την Ευρωπαϊκή Ένωση και από την UNCTAD και από τα Ηνωμένα Έθνη και από την Ινδική κυβέρνηση και από το Africa Transport Program. Βλέπουμε δηλαδή ότι οι οργανισμοί σε διαφορετικές μορφές, είτε διεθνείς είτε και χώροι και σε διαφορετικές χώρες επίσης, έχουν ασχοληθεί με αυτό το θέμα, έχουν προσπαθήσει να καταγράψουν τι θεωρούν ότι θα πρέπει να περιλαμβάνονται σε μια σύμβαση παραχώρησης. Σχετικά με τις συμβάσεις παραχώρησης που εξετάστηκαν. Εξετάσαμε 17 συμβάσεις παραχώρησης, τις 6 ελληνικές που ήδη έχουν αναφερθεί και 11 συμβάσεις στο εξωτερικό. Η διαφορά είναι ότι οι 11 συμβάσεις του εξωτερικού έχουν γίνει υπό το καθεστώς του Landlord Possession, σε αντίθεση με 4 από τις 6 ελληνικές που έχουν γίνει με Master Possession. Οι συμβάσεις του εξωτερικού, λόγω της δυσκολίας της πρόσβασης σε πλήρη κείμενα παραχώρησης, επιλέχθηκαν με το κριτήριο της διαθεσιμότητας. Παρ' όλα αυτά, όπως θα δείτε και στους αναλυτικούς πίνακες, θεωρώ ότι είναι αρκετά πλήρες το δείγμα, καθώς έχουμε συμβάσεις από 5 διαφορετικές υπήρους σε διάρκεια 23 ετών. Πιο αναλυτικά βλέπετε εδώ το πίνακα. Οι συμβάσεις έχουν καταγραφεί με χρονικό κριτήριο. Ξεκινάμε δηλαδή από τις πιο πρόσφατες που έχουμε αναλύσει, που είναι οι 3 ελληνικές του 23, και φτάνουμε μέχρι το 2000. Να πω απλά επιγραμματικά ότι πέρα από τις ελληνικές έχουμε 2 συμβάσεις στην Ινδία, στη Μομβάη και την Κεράλα, 2 αμερικάνικες συμβάσεις, το Wilmington και το Port Elizabeth στο New Jersey. Έχουμε σύμβαση από το Εκουαδόρ, από τον Μπόλιβαρ, από την Δομινικανή Δημοκρατία, από την Ινδονησία, από τη Μαδαγασκάρη, από την Ισπανία και την Ιταλία. Οπότε θεωρώ ότι είναι αρκετά πλήρες το δείγμα που εξετάστηκε. Μπορείτε να δείτε και τη χρονολογία αλλά και τη διάρκεια των συμβάσεων. Θα επανέλθουμε πιο αναλυτικά σε αυτό. Διάρκεια σύμβασης. Οι διεθνείς οργανισμοί, τις οδηγίες τους, χαρακτηρίζουν τις συμβάσεις παραχώρησης, χωρίζουν μάλλον τις συμβάσεις παραχώρησης σε 2 κατηγορίες: βραχυχρόνιες και μακροχρόνιες. Οι βραχυχρόνιες συμβάσεις αποτυπώνονται ως αυτές που έχουν διάρκεια μέχρι 20 έτη, ενώ οι μακροχρόνιες ως αυτές που έχουν διάρκεια από 20 έως 35 έτη. Παρά το γεγονός ότι δεν γίνεται κάποια συγκεκριμένη πρόταση θεωρητικά, δηλαδή να επιλέγει ο παραχωρητής μακροχρόνια ή βραχυχρόνια σύμβαση, αντίθετα αναλύονται τα προτερήματα και τα μειονεκτήματα και των 2 μοντέλων, στην πράξη παρατηρούμε ότι οι 16 από τις 17 συμβάσεις είναι μακροχρόνιες. Ενώ ακόμα και η 17η της Καρθαγένης είναι στα 20 έτη, δηλαδή στο ανώτατο όριο που χαρακτηρίζεται ως βραχυχρόνια. Αυτό δείχνει ότι οι παραχωρητές θεωρούν ότι η ασφάλεια που τους παρέχει μια μακροχρόνια σύμβαση υπερτερεί πιθανών μειονεκτημάτων. Πάμε στις υποχρεωτικές επενδύσεις. Οι υποχρεωτικές επενδύσεις συνδέονται άμεσα με τη διάρκεια της παραχώρησης,
καθώς όπως αποτυπώνεται στη θεωρία και όπως ήδη έχει αναφερθεί, η διάρκεια της παραχώρησης θα πρέπει να δίνει στον ιδιώτη επενδυτή ένα εύλογο διάστημα, ώστε αφενός να πάρει πίσω την επένδυσή του και να αποκομίσει και ένα εύλογο κέρδος από τη συγκεκριμένη επένδυση. Παρατηρούμε ότι στις 16 από τις 17 συμβάσεις, στις 15 συμβάσεις, περιέχεται ένα αναλυτικό master plan που καταγράφει ακριβώς τι ζητάτε από τον παραχωρησιούχο, ποιες είναι οι επενδύσεις, υπάρχουν μέσα χρονοδιαγράμματα, συγκεκριμένα κόστη. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, ειδικά από τη στιγμή που έχουμε να κάνουμε με μακροχρόνιες συμβάσεις. Διότι θα πρέπει οι επενδύσεις που αναγράφονται να δικαιολογούν τη διάρκεια της σύμβασης. Πάμε στα τέλη παραχώρησης. Τα τέλη παραχώρησης, concession fee, όπως αναφέρονται στη διεθνή βιβλιογραφία. Προφανώς όλοι οι οργανισμοί αναφέρουν ότι πρέπει να υπάρχουν τέλη παραχώρησης. Ωστόσο, δεν μπαίνουν σε συγκεκριμένες προτάσεις, δηλαδή δεν λένε ότι θα πρέπει να είναι έτσι, θα πρέπει να είναι αλλιώς. Δίνουν απλά κάποια μοντέλα για να επιλέξουν ο παραχωρητής με τον παραχωρησιούχο, ανάλογα και με το καθεστώς του λιμανιού, ποιο μοντέλο θεωρούν ότι πρέπει να εφαρμοστεί. Διακρίνονται σε τρεις βασικές κατηγορίες. Αρχικά το εφάπαξ τέλος, το οποίο καταβάλλεται στην αρχή της σύμβασης ένα ποσό συμφωνημένο από τον παραχωρησιούχο στον παραχωρητή, τα σταθερά τέλη και τα μεταβλητά τέλη, τα οποία βασίζονται στα έσοδα, στη διακίνηση και σε κάποιες περιπτώσεις στην παραχώρηση στους επιβάτες του λιμένα. Πολλές φορές αυτά συνδυάζονται και μεταξύ τους, δηλαδή δεν είναι ότι ένα λιμάνι θα έχει ή ετήσιο ή μεταβλητό τέλος. Τα βλέπουμε και αναλυτικά εδώ τις διάφορες μορφές που έχουν πάρει. Από εφάπαξ ποσά, από μεταβλητά, από σταθερά ετήσια, διάφορους συνδυασμούς. Το βασικό συμπέρασμα που κρατάμε είναι ότι στις 16 από τις 17 παραχωρήσεις έχουμε είτε την περίληψη ενός σταθερού ετήσιου τέλους, είτε ενός ελάχιστου μεταβλητού τέλους, που σημαίνει ότι ο παραχωρητής προσπαθεί να εξασφαλίσει την ύπαρξη ενός ελάχιστου εσόδου, ετησίου εσόδου από την παραχώρηση. Παρακάτω θα αναφερθούμε στους δείκτες απόδοσης. Όλα τα μοντέλα, όλα τα υποδείγματα που έχουμε αναλύσει, αναδεικνύουν ότι πρέπει στις συμβάσεις παραχώρησης να συμπεριλαμβάνονται ορισμένοι δείκτες απόδοσης, με βάση τους οποίους θα αξιολογεί το παραχωρησιούχος. Παρ' όλα αυτά, στην πράξη βλέπουμε ότι μόνο από τις 9 από τις 17 συμβάσεις που αναλύθηκαν περιλαμβάνονται όντως δείκτες απόδοσης. Μία εξήγηση που δίνουμε εμείς τουλάχιστον είναι ότι μπορεί ορισμένες ελληνικές αρχές να θεωρούν ότι η ύπαρξη υποχρεωτικών επενδύσεων και ενός εγγυημένου ετήσιου εσόδου είναι αρκετά ώστε να εξασφαλίσουν την αποδοτικότητα και την κερδοφορία του λιμένα. Οι δείκτες απόδοσης που αναλύσαμε χωρίζονται σε δύο βασικές κατηγορίες, με βάση τον ετήσιο όγκο διακίνησης φορτίου, είτε πρόκειται για τύχους είτε για γενικό κάργο, και με βάση τους δείκτες παραγωγικότητας. Αυτά προφανώς εξαρτώνται από τον τύπο του λιμένα που εξετάζεται. Παρακάτω θα αναλύσουμε το πώς εφαρμόζεται, το πώς μάλλον υπάρχουν οι επιβλέψεις αρχή και ανεξάρτητος μηχανισμός. Οι οδηγοί προτείνουν την ύπαρξη μιας επιβλέψουσας αρχής, η οποία θα ουσιαστικά εξασφαλίζει ότι ο παραχωρησιούχος συμμορφώνεται με τους όρους και τις προϋποθέσεις που έχουν αναφερθεί στην παραχώρηση, και ενός ανεξάρτητου μηχανισμού, ο οποίος θα διασφαλίζει ότι γίνεται σωστή συντήρηση και αξιοποίηση των υποδομών, των κρίσιμων υποδομών του λιμανιού. Παρατηρούμε ότι και εδώ έχουμε διάφορες μορφές που υπάρχει η επιβλέπουσα αρχή, δηλαδή μπορεί να είναι είτε μέσω ενός συγκεκριμένου ανθρώπου όπως τον Τζόρια Τάουρο, είτε ελεγχόμενη από το κράτος, είτε ένας ελεγκτής που απλά ορίστηκε από την αρχή παραχώρησης, είτε μια αντιπροεδρία. Τώρα τελειώνω. Το κύριο συμπέρασμα είναι ότι οι περισσότερες συμβάσεις παραχώρησης περιλαμβάνουν και μια ρύθμιση και μια παράμετρο που θα περιλαμβάνει την επιβλέπουσα αρχή και μια παράμετρο που θα περιλαμβάνει το ανεξάρτητο μηχανικό. Πράγμα που σημαίνει ότι όλα τα κράτη αναγνωρίζουν την ανάγκη για ύπαρξη ενός ελέγχου στο παραχωρησιούχο
ειδικά από τη στιγμή που μιλάμε για μακροχρόνιες συμβάσεις παραχώρησης. Όσον αφορά τις περιβαλλοντικές παραμέτρους, παρά το γεγονός ότι οι διεθνείς φορείς κάνουν ρητή αναφορά στην ύπαρξη περιβαλλοντικών παραμέτρων που θα μειώνουν το περιβαλλοντικό αποτύπωμα, θα ελέγχουν τη διαχείριση των αποβλήτων και γενικά την προστασία του περιβάλλοντος, στις περισσότερες συμβάσεις υπάρχει μόνο μία γενική αναφορά για την τήρηση της υπάρχουσας νομοθεσίας. Η περιορισμένη αυτή ενσωμάτωση οφείλεται σε δύο κυρίως λόγους. Αρχικά, την εστίαση των συμβάσεων στην αποδοτικότητα και την κερδοφορία του λιμένα, αλλά και τη δυσκολία ποσοτικοποίησης των συγκεκριμένων δικτών. Όσον αφορά την παραπάνω έρευνά μας, θέλουμε να προχωρήσουμε στην εξαγωγή συμπερασμάτων για περισσότερες παραμέτρους, τις οποίες βλέπετε και εδώ, να αναλύσουμε τον λόγο της απουσίας παραμέτρων που εξετάζουν τη σύνδεση του λιμένα με την πόλη και τέλος να αναλύσουμε τη διαδικασία ανάθεσης υπό το πρίσμα των πρόσφατων γεωπολιτικών εξελίξεων αλλά και των αυξανόμενων πιέσεων για έλεγχο στις ξένες επενδύσεις που πραγματοποιείται σε στρατηγικούς φορείς της χώρας. Συμπεράσματα. Τα συμπεράσματα πάνω κάτω έχουν πει ήδη. Αρχικά ότι παρά το γεγονός ότι εξετάσαμε συμβάσεις που έχουν πραγματοποιηθεί σε διάρκεια 23 χρόνων από διαφορετικές χώρες σε διαφορετικά λιμάνια, υπάρχουν ορισμένα κοινά χαρακτηριστικά. Η ανάγκη για εξασφάλιση ενός ελάχιστου ετήσιου εισόδου, η σαφής προτίμηση στις μακροχρόνιες συμβάσεις, η αναγνώριση της ανάγκης για εποπτεία και έλεγχο, η μη ύπαρξη συγκεκριμένων δικτών για την προστασία του περιβάλλοντος. Το γενικό συμπέρασμα της έρευνάς μας επιβεβαιώνει την βαθύνουσα σημασία των συμβάσεων παραχώρησης, καθώς οι όροι και οι προϋποθέσεις που περιλαμβάνονται σε αυτές εξασφαλίζουν το γεγονός ότι τα λιμάνια θα συνεχίσουν να είναι μηχανές ανάπτυξης της οικονομίας. Ευχαριστώ.